Τι θα γινόταν αν ο πιο ουσιαστικός τρόπος για να, ας πούμε, αναδομήσουμε το σώμα μας δεν απαιτούσε ούτε μια σταγόνα υδρότα? Ούτε μία. Ακούγεται κάπως, ξέρεις, πολύ καλό για να είναι αληθινό. Ναι, ακριβώς. Αλλά αντί για υδρότα, τι θα γινόταν αν απαιτούσε να μάθουμε μια εντελώς νέα, σιωπηλή γλώσσα? Α, κατάλαβα που το πας. Μπαίνουμε κατευθείαν στα βαθιά σήμερα. Εντελώς. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε τη σημερινή μας εξερεύνηση μεταφέροντας νοερά τη σκέψη μας σε έναν πολύ συγκεκριμένο, σχεδόν θα έλεγα ιερό χώρο. Ωραία, δώσε μας την εικόνα. Φανταστείτε το φυσικό φως του Παρισιού να μπαίνει άπλετο από κάτι τεράστια παράθυρα. Και στο πάτωμα υπάρχουν παρατεταγμένα κάποια ειδικά μηχανήματα με κινούμενες πλατφόρμες. Τα γνωστά reformers για όσους ξέρουν από πιλάτες. Ναι, αλλά η διάταξή τους φαντάζομαι δεν είναι όπως ένα τυπικό γυμναστήριο. Καμία σχέση. Έχουν μια γεωμετρική ακρίβεια που, πώς να το πω, θυμίζει περισσότερο εργαστήριο λεπτής μηχανικής. Τα μεταλλικά ελαττήριά τους γυαλίζουν στο φως, οι δερμάτινοι ημάντες είναι τέλεια τακτοποιημένοι. Και το πιο σημαντικό, δεν ακούγεται καμία δυνατή μουσική. Καθόλου μουσική. Τίποτα. Δεν υπάρχει καμία βιασύνη, καμία φωνή από γυμναστή να μετράει αντίστροφα επαναλήψεις μέχρι να καταρρεύσεις. Αυτό είναι τεράστια ανακούφιση για πολλούς βασικά. Όντως. Υπάρχει μόνο μια σιωπή. Αλλά και εδώ είναι το κλειδί. Δεν είναι μια άδεια σιωπή. Είναι μια σιωπή απόλυτα γεμάτη, πυκνή από συγκέντρωση. Βρισκόμαστε στο στούντιο Πιλέτε εις Πάρις. Η ατμόσφαιρα αυτής της σκηνής που μόλις περιέγραψες, νομίζω θέτει άριστα το θεμέλιο για την ανάλυση που έχουμε μπροστά μας σήμερα. Έτσι πιστεύω και εγώ. Βασιζόμαστε για να δώσουμε και το πλαίσιο στις σημειώσεις μιας εξαιρετικά διεισδυτικής συνέντευξης ανάμεσα στον Φερίτ Γκάρμπι και την Καρολίν Μπερζέ ντε Φεμινιέ. Τη δημιουργό αυτού του μοναδικού χώρου, σωστά? Ακριβώς. Και μέσα από αυτό το υλικό καλούμαστε να αποκωδικοποιήσουμε κάτι που ειλικρινά ανατρέπει πολλά δεδομένα. Δηλαδή το πώς η κίνηση και συγκεκριμένα η μέθοδος του πιλάτης εδώ ξεφεύγει εντελώς από αυτή την κλασική αντίληψη της απλής καύσης θερμίδων ή ξέρεις του να χτίσουμε απλώς μυς. Ναι, δεν είναι πάμε να κάψουμε το χθεσινό γεύμα, παρουσιάζεται ως μια μέθοδος βαθιάς αναδιοργάνωσης του ίδιου του νευρικού συστήματος. Αυτό είναι το κρίσιμο σημείο. Δεν μιλάμε απλώς για γυμναστική, μιλάμε για ένα δομημένο λεξιλόγιο επικοινωνίας με το σώμα. Που εγείρει όμως μια θεμελιώδης αντίφαση, έτσι. Αν σκεφτούμε το πώς ζούμε, η σύγχρονη καθημερινότητα μας έχει προγραμματίσει σε έναν εντελώς διαφορετικό, θα έλεγα φρενήρι ρυθμό. Σίγουρα, τρέχουμε συνεχώς. Η προσοχή μας πηδάει ακατάπαυτα από τη μία οθόνη στην άλλη, από ειδοποιήσεις στο κινητό, σε θορύβους του δρόμου. Είναι σαν η ζωή μας να είναι ένας διαρκής αγώνας ταχύτητας μέσα σε απόλυτο θόρυβο. Και το παράδοξο είναι, αν το καλοσκεφτείς, ότι συχνά όταν οι άνθρωποι αποφασίζουν να γυμναστούν, τι κάνουν? Ψάχνουν ακριβώς την ίδια ένταση. Ακριβώς. Αναζητούν τον ίδιο βομβαρδισμό ερεθισμάτων, απλά και μόνο για να νιώσουν ότι κάτι έκαναν, ότι ίδρωσαν. Ναι, ότι τα έδωσαν όλα. Όμως, οι πηγές μας υπογραμμίζουν κάτι που αλλάζει την οπτική μας εδώ. Λένε ότι το ανθρώπινο νευρικό σύστημα, στην πραγματικότητα, αρνείται να μάθει νέα πράγματα υπό αυτές τις συνθήκες. Αυτή είναι μια εξαιρετική παρατήρηση και ίσως ο κεντρικός πυλώνας της φιλοσοφίας που αναλύουμε. Η Κάρλαϊν εξηγεί με μεγάλη σαφήνεια πως ο εγκέφαλος και τα νεύρα μας βασικά αφομοιώνουν νέα κινητικά πρότυπα αποκλειστικά μέσα από την ηρεμία. Ηρεμία, επανάληψη και ακρίβεια. Ναι, όταν το περιβάλλον είναι ταραγμένο ή όταν βομβαρδιζόμαστε από πίεση, η προσοχή αναπόφευκτα διασκορπίζεται και η διασπορά της προσοχής συμβαίνει αυτόματα απώλεια της ποιότητας στην κίνηση. Δηλαδή το σώμα απλώς βγάζει την άσκηση? Ακριβώς. Περνάει σε μια κατάσταση διεκπεραίωσης ή ακόμα και επιβίωσης αντί για κατάσταση πραγματικής μάθησης. Γι' αυτόν τον λόγο, ο χώρος του στούντιο που περιγράψαμε στην αρχή λειτουργεί πιο πολύ ως ένας αυστηρός χώρος παρατήρησης. Κατανοητό. Εφόσον λοιπόν το νευρικό μας σύστημα απαιτεί αυτή τη σχεδόν εργαστηριακή ηρεμία για να δεχθεί νέα δεδομένα, το ερώτημα που ακολουθεί λογικά είναι το εξής. Πώς πρακτικά επικοινωνούμε μαζί του, μόλις εξασφαλίσουμε αυτή τη σιωπή? Πώς του μιλάμε δηλαδή, την ώρα που το σώμα αρχίζει να κινείται? Ναι, ακριβώς. Εδώ οι σημειώσεις μας εισάγουν την ιδέα ότι η μέθοδος αναδιοργανώνει τα πάντα εκ βάθρων. Μιλάμε για την αναπνοή, την καθημερινή στάση. Τον νευρομυϊκό συντονισμό, ακόμα και την ιδιοδεκτικότητα.
Για όσους ίσως δεν το γνωρίζουν, η ιδιοδεκτικότητα είναι βασικά η αντίληψη που έχει το ίδιο μας το σώμα για το που βρίσκεται μέσα στον χώρο, χωρίς να κοιτάμε. Πολύ σωστά. Και δίνεται ένα φανταστικό παράδειγμα στις πηγές. Αναφέρεται πως, ας πούμε, 2 ή 3 διαφορετικοί άνθρωποι μπορεί να είναι εξαπλωμένοι στο μηχάνημα και να εκτελούν φαινομενικά την ίδια ακριβώς κίνηση. Αλλά η εσωτερική τους διεργασία είναι εντελώς διαφορετική. Η εικόνα αυτή αποτυπώνει πλήρως τη μηχανική της μεθόδου. Ας φανταστούμε όντως 3 μαθητές δίπλα-δίπλα. Και οι 3 σπρώχνουν το κινούμενο φορείο του μηχανήματος μακριά από τη βάση του. Εξωτερικά βλέπουμε το ίδιο πράγμα. Ένα πόδι να τεντώνει. Σωστά. Όμως, ο πρώτος μαθητής μπορεί να έχει λάβει την οδηγία να εστιάσει αποκλειστικά στη σταθεροποίηση της λεκάνης του. Προσπαθεί να μην επιτρέψει στη μέση του να ανασηκωθεί ούτε χιλιοστό. Οκ. Άρα δουλεύει σταθερότητα. Ναι, ο δεύτερος τώρα μπορεί να εκτελεί την ίδια όθηση με μοναδικό σκοπό να συντονίσει τη διαστολή των πλευρών του κατά την εισπνοή με την κίνηση. Αναπνοή λοιπόν για τον δεύτερο. Και ο τρίτος μπορεί να δουλεύει απλώς για να ανακτήσει την ικανότητα να τεντώνει το πόδι του χωρίς να πονάει το ισχύο του. Η οπτική πληροφορία είναι ταυτόσιμη. Η νευρολογική πληροφορία όμως απέχει παρασάγκα. Είναι φοβερό αυτό. Ξέρεις, αυτή η διάκριση μεταξύ της εξωτερικής εικόνας και της εσωτερικής πρόθεσης έχει τεράστιο ενδιαφέρον. Θα το παρομοιάζα με τον προφορικό λόγο. Για λέγε, πώς το εννοείς? Είναι σαν να χρησιμοποιούμε την ίδια ακριβώς λέξη μέσα σε μια πρόταση, αλλά να αλλάζουμε εντελώς τον τόνο της φωνής μας. Α, πολύ ωραία αναλογία. Μία λέξη μπορεί να ακουστεί ως ερώτηση, ως, απειλή ή ως επιβεβαίωση, αποκλειστικά και μόνο από την απόχρωση που της δίνουμε. Στην περίπτωση μας, η φυσική κίνηση του σώματος είναι η λέξη. Η μικρή εσωτερική διόρθωση, η πρόθεση δηλαδή, είναι ο τόνος της φωνής. Που δίνει στην κίνηση το πραγματικό, βαθύτερο νόημά της. Πρόκειται πραγματικά για έναν πολύ ακριβή παραλληλισμό. Και για να κατανοήσουμε το γιατί πίσω από αυτό, πρέπει να δούμε λίγο τους μηχανισμούς του σώματος. Πάμε να το δούμε. Αν κάποιος σπρώξει την πλατφόρμα, χρησιμοποιώντας μόνο τη μεγάλη επιφανειακή μυϊκή ομάδα των τετρακέφαλων, η κίνηση μένει ρηχή. Το νευρικό σύστημα απλώς ανακαλεί μια γνώριμη ομή δύναμη. Σπρώξε, απλά. Χωρίς πολλή σκέψη δηλαδή. Ακριβώς. Αν αντιθέτως ο μαθητής κατανοήσει ότι η δύναμη δεν πρέπει να ξεκινήσει από τα γόνατα, αλλά από την ενεργοποίηση του βαθέως πυρήνα, δηλαδή του εγκάρσιου κοιλιακού και του πιελικού εδάφους με τη συνοδεία της εκπνοής, η διεργασία αλλάζει ριζικά. Γίνεται μια εντελώς άλλη άσκηση πρακτικά. Ναι. Ο δάσκαλος λοιπόν πρέπει να είναι σε θέση να διαβάζει αυτή τη γλώσσα. Δεν κοιτάζει απλά αν το πόδι τέντωσε. Κοιτάζει αν το σώμα μίλησε σωστά πριν καν τεντώσει το πόδι. Και σύμφωνα μάλιστα με τις πηγές μας, αυτή η ανάγνωση ξεκινάει πολύ πριν ο ασκούμενος αγγίξει το μηχάνημα. Ο εκπαιδευτής λέει αντλεί δεδομένα από το πώς ο άνθρωπος στέκεται στο χώρο αναμονής, πώς αναπνέει όταν μιλάει, πώς κατανέμει το βάρος του όταν περπατάει. Είναι μια συνεχής διαδικασία αξιολόγησης. Ένας ελαφρώς ανασηκωμένος ώμος, ας πούμε, ή μια αρχή αναπνοή ψηλά στον θώρακα, ή ένα πέλμα που πατάει περισσότερο στην εξωτερική του πλευρά. Όλα αυτά είναι λέξεις αυτού του λεξιλογίου. Δίνουν στίγμα. Ναι, γιατί δείχνουν ποιες παγιωμένες συνήθειες θα προσπαθήσει το σώμα να χρησιμοποιήσει αργότερα για να κλέψει κατά τη διάρκεια της άσκησης. Σωστά. Περίμενε όμως, γιατί εδώ μπαίνουμε σε ένα σημείο που μοιάζει εξαιρετικά προβληματικό πρακτικά. Τι εννοείς? Αφού αποδεχτούμε ότι κάθε σώμα έχει τη δική του διάλεκτο και τις δικές του μοναδικές ανάγκες διόρθωσης, διαβάζουμε στη συνέντευξη για τα λεγόμενα ημι-ιδιωτικά τμήματα. Και η περιγραφή που δίνει η Καρολάιν για τη σύνθεση αυτών των τμήματων είναι η εξής. Είσαι έτοιμη? Για να ακούσω. Στον ίδιο χώρο, ταυτόχρονα, έχουμε έναν ασθενή με σκλήρυνση κατά πλάκας. Έχουμε κάποιον που βρίσκεται σε ενεργό κύκλο χημειοθεραπείων για καρκίνο. Έχουμε έναν αθλητή σε απόλυτα άριστη φυσική κατάσταση. Κάποιον με σοβαρή ρήξη στον τένοντα του υπερακανθείου στον ώμο και τέλος ένα άτομο με αναπνευστική ανεπάρκεια που έχει το εισπνεώμενο φάρμακο δίπλα του. Μια αρκετά ετερόκλικτη ομάδα. Μα πώς το καλό είναι δυνατόν να κάνουν όλοι αυτοί το ίδιο μάθημα? Αυτό δεν ακούγεται απλώς δύσκολο, ακούγεται ως συνταγή για χαοτική αποτυχία.
Πώς εξασφαλίζεται ότι ο αθλητής δεν θα βαρεθεί αφόρητα και ότι ο ασθενής δεν θα εξαντληθεί επικίνδυνα? Κοίτα, η δυσπιστία απέναντι σε αυτή τη συνθήκη είναι απολύτως λογική. Η παραδοσιακή γυμναστική μας έχει μάθει να ομαδοποιούμε τους ανθρώπους με βάση την αντοχή τους. Έτσι δεν είναι? Αρχάρι ή προχωρημένοι κλιπ. Ακριβώς. Αυτό ξέρουμε. Η πηγή μας, ωστόσο, απαντά σε αυτόν τον προβληματισμό εισάγοντας τη μεταφορά της ορχήστρας. Α, ωραίο αυτό. Πώς λειτουργεί? Σε μια ορχήστρα, όλοι οι μουσικοί παίζουν το ίδιο μουσικό έργο, την ίδια συμφωνία. Αλλά το βιολί δεν παίζει τις ίδιες νότες με το κοντραμπάσο, ούτε με την ίδια ένταση, ούτε με τον ίδιο ρυθμό ίσως, στις δικές του παύσεις. Η δομή της συνεδρίας στο Πιλάτες είναι η κοινή παρτιτούρα. Άρα η ροή των ασκήσεων είναι ίδια για όλους. Ναι, όλοι κάνουν την ίδια ακολουθία στο περίπου. Όμως, οι προσαρμογές στα μηχανήματα είναι συνεχείς, εξατομικευμένες και δυναμικές. Το συνολικό αποτέλεσμα στο δωμάτιο παραμένει αρμονικό, παρότι ο καθένας βιώνει μια εντελώς διαφορετική πρόκληση στο σώμα του. Καταλαβαίνω. Αλλά συμπεραίνουμε πως η εικόνα ενός δασκάλου που ξέρεις στέκεται στην κορυφή της αίθουσας και δείχνει με το σώμα του την άσκηση στους μαθητές για να τον αντιγράψουν, απλώς δεν υφίσταται εδώ. Σε καμία περίπτωση δεν υφίσταται. Ο ρόλος του εκπαιδευτή προσομοιάζει σε αυτόν του μαέστρου. Κινείται αδιάκοπα ανάμεσα στα όργανα, δηλαδή στους μαθητές, αλλάζει την αντίσταση στα ελαττήρια του ενός, προσθέτει ένα μαξιλάρι υποστήριξη στον άλλο, υπενθυμίζει την αναπνοή στον τρίτο. Είναι διαρκώς σε εγρήγορση δηλαδή. Απόλυτα. Η τέχνη κρύβεται στην ικανότητα να διατηρεί τη ροή όλης της αίθουσας, διαβάζοντας ταυτόχρονα τις μικροαντιδράσεις στο πρόσωπο και τους μυς του κάθε μαθητή ξεχωριστά και μάλιστα τη συγκεκριμένη μέρα. Τι εννοείς τη συγκεκριμένη μέρα? Ας πούμε ο ασθενής με σκλήρηση κατά πλάκας που αναφέραμε. Μπορεί τη μία μέρα να έχει ενέργεια και να κάνει ένα δυνατό μάθημα και την επόμενη να αντιμετωπίζει βαθιά νευρολογική κόπωση, όπου τα νεύρα αδυνατούν να μεταδώσουν το σήμα στους μυς. Ο δάσκαλος πρέπει να το αναγνωρίσει αυτό αμέσως μόλις μπει μέσα ο μαθητής και να αλλάξει την παρτιτούρα. Για να δούμε λοιπόν πώς ξετυλίγεται αυτή η πολύπλοκη ενορχήστρωση στην πράξη. Ας εστιάσουμε στο πώς ξεκινάει η συνεδρία. Η αφετηρία, όπως διαβάζουμε, είναι πάντα κοινή και εστιάζει στα θεμέλια του σώματος. Την εργασία των ποδιών. Το περίφημο «jeu de pied», αν το λέω καλά, στο reformer. Ναι, μια χαρά το λες. Εκ πρώτης όψεως, το να ξαπλώνει κάποιος ανάσκελα και απλώς να σπρώχνει μια μπάρα με τα πόδια του, ακούγεται εξαιρετικά απλοϊκό. Τι ακριβώς χτίζεται σε αυτήν την πρώτη φάση? Εκεί ακριβώς κρύβεται η ψευδαίσθηση της απλότητας. Η εργασία των ποδιών δεν στοχεύει στο να κουράσει τα πόδια, να κάνεις ας πούμε δυνατά πόδια. Όχι. Όχι. Στοχεύει στην οργάνωση της μηχανικής αλυσίδας. Όταν το πέλμα πιέζει την μπάρα, η δύναμη ταξιδεύει από τον αστράγαλο, στο γόνατο, στο ισχύο και καταλήγει στη λεκάνη και τη σπονδυλική στήλη. Είναι σαν ένα κύμα δηλαδή που διαπερνά το σώμα. Ακριβώς. Είναι η στιγμή που ο εκπαιδευτής συλλέγει τις πιο κρίσιμες πληροφορίες για το πόσο ο εγκέφαλος του ασκούμενου διαχειρίζεται το φορτίο. Και εδώ έρχεται ο καθοριστικός ρόλος της αντίστασης, δηλαδή των ελαττηρίων που συνδέουν την πλατφόρμα με τη βάση του μηχανήματος. Αυτό, η διαχείριση αυτής της αντίστασης, είναι ίσως το πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα εξατομίκευσης που αναφέραμε νωρίτερα. Στις σημειώσεις επισημαίνεται ότι το υγιές άτομο, ο αθλητής ας πούμε, ξεκινά με μια ισχυρή αντίσταση, 3 κόκκινα ελαττήρια, αναζητώντας μια δυνατή ανατροφοδότηση. Ναι, για να νιώσει καλά τους μυς του. Ο ασθενής όμως, που αναρρώνει από τον καρκίνο, χρησιμοποιεί μόνο 2 ελαττήρια. Ο στόχος του δεν είναι να δοκιμάσει τα όρια του, αλλά να κινηθεί εξοικονομώντας την πολύτιμη περιορισμένη ενέργειά του. Πολύ σωστά. Και αν επιστρέψουμε στο άτομο με τη σκλήρυνση κατά πλάκας, η αντίσταση τροποποιείται ίσως και κατά τη διάρκεια της ίδιας της άσκησης, ανάλογα με το πόσο γρήγορα επέρχεται η κόπωση. Αν κουραστεί, κατεβάζουν τα ελαττήρια δηλαδή. Ναι, γιατί το σώμα έχει έναν εκπληκτικό, αλλά συχνά επιζήμιο μηχανισμό επιβίωσης. Όταν νιώσει ότι δεν μπορεί να ανταπεξέλθει σε μια αντίσταση με τους σωστούς μυς, θα επιστρατεύσει άλλους, λάθος μυς, για να φέρεις πέρα στην αποστολή. Α, το γνωστό κλέψιμο. Ακριβώς. Θα αρχίσει να κλέβει. Η λάθος επιλογή στα ελαττήρια, λοιπόν, δεν οδηγεί απλώς σε κούραση, οδηγεί στην εγκαθίδρυση λανθασμένων κινητικών προτύπων. Μαθαίνεις το σώμα σου να κινείται στραβά. Ξέρεις,
Διαβάζοντας αυτή τη λειτουργία, μου έρχεται στο μυαλό εικόνα ενός στερεοφωνικού ενισχυτή. Για να δούμε. Τα ελαττήρια δεν λειτουργούν όπως οι παραδοσιακοί αλτήρες στο γυμναστήριο, όπου ο μόνος στόχος είναι να σηκώσεις όλο και πιο πολλά κιλά για να σπάσεις τις μυϊκές ίνες και να φουσκώσεις. Τα ελαττήρια μοιάζουν περισσότερο με τον κεντρικό διακόπτη της έντασης στον ενισχυτή. Ρυθμίζουν το πόσο δυνατό θα είναι το σήμα που στέλνουμε στο νευρικό σύστημα. Η αναλογία του ενισχυτή είναι ίσως η πιο εύστοχη για να περιγράψει τον μηχανισμό. Τι συμβαίνει όταν γυρίζουμε την ένταση σε έναν ενισχυτή πολύ απότομα πάνω από τα όρια που αντέχουν τα ηχεία? Ο ήχος παραμορφώνεται εντελώς. Τρίζει. Χάνει τη διαυγιά του. Το ίδιο ακριβώς κάνει και το ανθρώπινο σώμα. Αν η αντίσταση στο ελαττήριο είναι υπερβολική για τις δυνατότητες του ατόμου εκείνη τη στιγμή, το σήμα παραμορφώνεται. Και πώς φαίνεται αυτό πρακτικά? Οι μύες αρχίζουν να τρέμουν ανεξέλεγκτα, η αναπνοή κρατιέται σπασμωδικά, το βλέπεις ότι σταματάνε να αναπνέουν, οι ώμοι σφίγγονται προς τα αυτιά. Ο εγκέφαλος σταματά να μαθαίνει την κομψή κίνηση και περνάει σε κατάσταση πανικού. Άρα η σωστή αντίσταση είναι αυτή που διατηρεί το σήμα καθαρό και κρυστάλλινο. Ακριβώς. Και πόσο βαθιά φτάνει αυτή η καθαρότητα του σήματος φαίνεται από μια άλλη λεπτομέρεια που αναφέρει η συνέντευξη και την οποία βρίσκω ειλικρινά εντυπωσιακή. Αργότερα στη συνεδρία επιστρέφουν ξανά στην εργασία των ποδιών, αλλά αυτή τη φορά οι μαθητές τοποθετούν τη φτέρνα τους κάτω από την τυμπάρα. Ναι, μια μικρή αλλαγή θέσης. Εκεί, ο εκπαιδευτής παρατηρεί κάτι που ακούγεται σχεδόν υπερβολικό. Κοιτάζει πώς κατανέμεται η πίεση ανάμεσα στο μεγάλο και το μικρό δάχτυλο του ποδιού. Γιατί μια τόσο μικροσκοπική λεπτομέρεια να έχει τόση σημασία? Επειδή η ανατομία μας λειτουργεί ως μια αδιάσπαστη αλυσίδα. Το πέλμα μας αποτελείται από δεκάδες σωστά, αρθρώσεις και συνδέσμους που λειτουργούν ως το πρωταρχικό αισθητήριο όργανο επαφής με το έδαφος. Είναι ένα είδος τρίποδα. Okay. Αν ο ασκούμενος ρίξει όλο το βάρος της όθησης στο εσωτερικό του ποδιού, δηλαδή στο μεγάλο δάχτυλο, τι συμβαίνει μηχανικά? Η καμάρα του ποδιού καταρρέει προς τα μέσα. Η γνωστή πλατυποδία. Σαν πλατυποδία, ναι. Και αυτή η κατάρρευση της καμάρας αναγκάζει την κνήμη να περιστραφεί προς τα μέσα. Αυτό με τη σειρά του παρασύρει το γόνατο εκτός άξονα, φέρνοντάς το προς το κέντρο, γεγονός που τελικά μάντεψε τραβάει τη λεκάνη σε μια ασύμμετρη θέση. Wow. Όλη αυτή η καταστροφική αλυσιδωτή αντίδραση στη μέση και τα ισχυά. Ξεκινάει απλώς επειδή το μικρό δάχτυλο του ποδιού σταμάτησε να συμμετέχει στην κίνηση. Αυτό πραγματικά αποδομεί τον τρόπο που οι περισσότεροι αντιλαμβάνονται τη λειτουργία του σώματος. Κατανοώντας λοιπόν τη σημασία αυτής της βάσης, βλέπουμε στις πηγές πως το μάθημα χτίζει σταδιακά την πολυπλοκότητα. Ναι, προχωράμε σταδιακά σε πιο σύνθετα πράγματα. Ανεβαίνουμε, ας πούμε, ορόφου στο σώμα. Περνώντας τον κορμό, βλέπουμε τη χρήση εξειδικευμένων βοηθημάτων. Για παράδειγμα, η εισαγωγή ενός μικρού, ασταθούς μαξιλαριού ισορροπίας κάτω από την οσφυϊκή μοίρα. Η μικροαστάφεια που προκαλεί αναγκάζει τους βαθύτερους σταθεροποιητικούς μυς να ξυπνήσουν και να αντιδράσουν χωρίς να χρειάζεται υπέργο βάρος. Και η χρήση αυτών των εργαλείων αποκτά ακόμα μεγαλύτερο βάθος όταν φτάνουμε στον αυχένα και τους ώμους. Μια περιοχή, ξέρεις, όπου οι περισσότεροι άνθρωποι συσσωρεύουν τεράστια ένταση από τη δουλειά σε γραφείο. Σίγουρα, το νιώθουμε όλοι. Ας θυμηθούμε τον μαθητή με τη ρήξη στον υπερακάνθιο. Είναι ένας από τους 4 στένοντες που σταθεροποιούν την άρθρωση του ώμου. Σε αυτή την περίπτωση τοποθετείται ένα ειδικό, λεπτό μαξιλάρι ανάμεσα στις ομοπλάτες του. Για να αλλάξει γωνία, φαντάζομαι. Ναι. Και παράλληλα μειώνεται δραστικά η αντίσταση στα ελαττήρια για τα χέρια. Ο λόγος δεν είναι απλώς η προστασία του τένοντα από τον πόνο. Υποψιάζομαι πως συνδέεται πάλι με την αποφυγή των αντισταθμίσεων που αναφέραμε πριν, το κλέψιμο που λέγαμε. Έχει απόλυτη σχέση. Όταν το χέρι καλείται να τραβήξει ένα βάρος που ο τραυματισμένος όμως δεν μπορεί να διαχειριστεί, ο εγκέφαλος, όπως είπαμε, αναζητά άμεσα βοήθεια από τους πλησιέστερους διαθέσιμους μυς. Που στον ώμο είναι συνήθως ο αυχένας, σωστά? Ακριβώς. Οι άνω τραπεζοειδείς, οι μύες του αυχένα. Το άτομο καταλήγει να τραβάει το βάρος με τον λαιμό του. Τοποθετώντας λοιπόν το σώμα στη σωστή γωνία με το μαξιλάρι και ελαττώνοντας το φορτίο, το νευρικό σύστημα νιώθει ασφάλεια. Ο αυχένας χαλαρώνει και η κίνηση εκτελείται από τους σωστούς μυς της πλάτης, επιτρέποντας τον τραυματισμένο ώμο να κινηθεί μέσα σε ένα ασφαλές εύρος. Πολύ έξυπνο.
Προχωρώντας παρακάτω στις σημειώσεις, συναντάμε κινήσεις που ονομάζονται σειρές κοπηλασίας, τα rowing, και ασκήσεις όπου τα γόνατα παίζουν τον ρόλο του μοχλού πάνω στο κινούμενο φορείο, τα γνωστά knee stretches. Α, ναι, κλασικές ασκήσεις. Εδώ η διαφοροποίηση μεταξύ των μαθητών φτάνει, θα έλεγα, στο αποκορύφωμά της. Διαβάζουμε ότι το άτομο που δεν αντιμετωπίζει προβλήματα μπορεί να εκτελεί την άσκηση γονατιστό, διατηρώντας τρομερή σταθερότητα στον κορμό ή ακόμα και σε πλήρη στάση σανίδας, σε πλάνκ δηλαδή. Ναι, ενσωματώνοντας ίσως και push-ups για ακόμα μεγαλύτερη δυσκολία. Αντίθετα, όσοι μαθητές χρειάζονται υποστήριξη, τοποθετούνται σε εντελώς διαφορετική θέση. Είτε κάθονται οκλαδών, είτε κάθονται πάνω σε ένα ειδικό σταθερό ξύλινο κουτί. Και εδώ θέλω να σταθούμε. Πες μου. Κάποιος που παρατηρεί απ' έξω, με τη λογική της κλασικής προπόνησης, θα θεωρούσε ότι το να σε βάλουν να καθίσεις σε ένα κουτί, αντί να κρατάς μια απαιτητική σανίδα, είναι απλώς μια παραχώρηση, μια διευκόλυνση, για να γίνει άσκηση πιο, ξεκούραστη, ή ίσως μια παραδοχή αδυναμίας. Κοίτα, είναι μια πολύ διαδεδομένη και εντελώς εσφάλμενη αντίληψη αυτή. Η Καρολάινα χρησιμοποιεί έναν εξαιρετικό όρο εδώ. Μιλάει για τη διατήρηση της εξυπνάδας της κίνησης. Το κουτί δεν είναι ένα κλέψιμο της άσκησης. Είναι μια στρατηγική παρέμβαση. Πώς ακριβώς? Σκέψου το εξής. Αν βάλουμε έναν άνθρωπο χωρίς τον απαραίτητο έλεγχο να σταθεί σε σανίδα πάνω σε μια κινούμενη πλατφόρμα, τι θα συμβεί? Το νευρικό του σύστημα θα εκλάβει τη συνθήκη ως απειλή για την ακεραιότητά του. Όταν ο εγκέφαλος νιώθει ότι κινδυνεύει να πέσει και να χτυπήσει, περνάει κατευθείαν σε κατάσταση πανικού. Το γνωστό fight or flight. Σε εκείνο το σημείο φαντάζομαι σταματάει κάθε έννοια εκπαίδευσης του σώματος, απλώς προσπαθεί να επιβιώσει από την άσκηση. Απόλυτα. Η αναπνοή σταματάει, το σώμα σφίγγεται άναρχα παντού μόνο και μόνο για να κρατήσει την ισορροπία. Η εξυπνάδα της κίνησης χάνεται ολοκληρωτικά. Τοποθετώντας τον μαθητή σε μια σταθερή και ασφαλή βάση, όπως το κουτί, αφαιρούμε την απειλή της πτώσης. Και το νευρικό σύστημα ηρεμεί ξανά. Ναι, ο εγκέφαλος ηρεμεί. Και μέσα σε αυτή την ηρεμία μπορεί επιτέλους να εστιάσει στην τέλεια άρθρωση της σπονδυλικής στήλης, στη σωστή κίνηση των χεριών και στην εμβάθυνση της αναπνοής. Η πρόοδος προς πιο δύσκολες θέσεις πρέπει να υπαγορεύεται από τη λογική του νευρικού συστήματος, όχι από τον εγωισμό του να κάνουμε την πιο εντυπωσιακή Instagramακή, ας πούμε, παραλλαγή. Κατανοητό, πολύ ωραία προσέγγιση. Καθώς οδεύουμε τώρα προς το τέλος αυτής της νοητής συνεδρίας, βλέπουμε ότι η επιστροφή στην ηρέμια, το λεγόμενο cool down, αντιμετωπίζεται με την ίδια σχολαστικότητα. Αφού η ορχήστρα των μαθητών φτάσει στην κορύφωση της έντασης, πώς ολοκληρώνεται το έργο? Το κείμενο περιγράφει μια σταδιακή αποσυμπίεση. Μια αργή, ρυθμική άρθρωση της σπονδυλικής στήλη, νομίζω, όπου ο μαθητής προσπαθεί να νιώσει τον κάθε σπόνδυλο ξεχωριστά να ακουμπάει στο στρώμα. Ακριβώς. Στη συνέχεια, ακολουθεί μια άσκηση που προσομοιάζει το τρέξιμο πάνω στο μηχάνημα, το running, με σκοπό την πλήρη κινητοποίηση των αστραγάλων και την απομάκρυνση της έντασης. Γιατί είναι τόσο σημαντικό αυτό το κλείσιμο? Θα μπορούσε κάποιος απλά να σηκωθεί και να φύγει. Δίνεται στο νευρικό σύστημα για να αρχιοθετήσει, να αποκωδικοποιήσει και να αφομοιώσει όλες τις νέες πληροφορίες που έλαβε την προηγούμενη ώρα. Σαν να κάνει save στον υπολογιστή. Ναι, τέλειο. Εδώ αναδεικνύεται και ο βαθύτερος μακροπρόθεσμος στόχος του Πιλάτες. Δεν επιδιώκει να δημιουργήσει ανθρώπους που είναι απλώς καλοί στο να εκτελούν ασκήσεις πάνω σε ένα μηχάνημα για μία ώρα την εβδομάδα. Ποιο το νόημα? Ο σκοπός είναι η σταθερότητα, η ισορροπία και η συνειδητότητα που χτίζεται μέσα στο στούντιο να μεταφερθεί και να διαποτίσει την υπόλοιπη ζωή. Και ίσως εδώ βρίσκεται η απάντηση στο ερώτημα πώς αφορά όλη αυτή η εξειδικευμένη ανάλυση κάποιον που μπορεί να μην βρεθεί ποτέ σε ένα παρισινό στούντιο ή μπροστά σε ένα τέτοιο μηχάνημα. Ακριβώς. Τα ωφέλη ξεπερνούν τον εξοπλισμό. Ναι, η εκπαίδευση του νευρικού συστήματος έχει ως αποτέλεσμα μια αυθόρμητη βελτίωση της στάσης όταν, ας πούμε, στεκόμαστε στην ουρά ενός σούπερ μάρκετ. Ή μια πιο ελεύθερη, λιγότερο πιεσμένη αναπνοή ενώ οδηγούμε στην κίνηση της πόλης. Είναι ακριβώς όπως το θέτει η πηγή μας. Η κίνηση μεταμορφώνεται σε ένα θεμελιώδες εργαλείο αυτογνωσίας. Ο άνθρωπος μαθαίνει να εντοπίζει την ένταση στο σώμα του πριν αυτή μετατραπεί σε χρόνιο πόνο. Συνειδητοποιεί πόσο σπουδαίο είναι να βρίσκεται σε πλήρη επαφή με τη φυσική του υπόσταση τη στιγμή που αυτή λειτουργεί. Είναι, τελικά, μια συνεχής, αθόρυβη συνομιλία ανάμεσα στο σώμα και το πνεύμα.
Συγκεντρώνοντας λοιπόν τον πλούτο της σημερινής μας ανάλυσης, νομίζω φέρνουμε στο φως μια εντελώς διαφορετική φιλοσοφία. Είδαμε ότι αντίθετα με τη λογική της υπερπροσπάθειας και του no pain, no gain, το νευρικό σύστημα έχει απόλυτη ανάγκη την ηρεμία για να αφομοιώσει νέα πρότυπα. Σωστά. Είδαμε επίσης πως η έξυπνη διαχείριση της αντίστασης και οι προσεκτικές προσαρμογές επιτρέπουν σε ανθρώπους με ριζικά διαφορετικές δυνατότητες, από αθλητές μέχρι ανθρώπους με σοβαρές παθήσεις, να συνυπάρχουν και να εξελίσσονται αρμονικά στην ίδια ορχήστρα. Και ανακαλύψαμε ότι η κίνηση, όταν εμποτίζεται με καθαρή πρόθεση, αφήνει πίσω της τον ρόλο της απλής μηχανικής απαναλήψης. Γίνεται μια αληθινή γλώσσα επικοινωνίας με το σώμα μας. Και ίσως, ξέρεις, η πιο γόνιμη σκέψη που μπορούμε να εξάγουμε από όλη αυτή τη συζήτηση αφορά ακριβώς αυτή τη γλώσσα. Αν η κίνηση και η στάση μας είναι μια συνειδητή συνομιλία μεταξύ σώματος και μυαλού, αξίζει όλοι μας να κάνουμε μια μικρή παύση. Να παρατηρήσουμε τον εαυτό μας. Πραγματικά. Καθώς βρισκόμαστε συχνά απορροφημένοι στις οθόνες μας, ίσως καμπουριάζοντας αφέλιτα πάνω από ένα γραφείο ή ένα κινητό, Ή νιώθοντας την αναπνοή μας να γίνεται ρηχή κάτω από το βάρος της μέρας, διαβάζοντας άπειρα email. αξίζει να αναρωτηθούμε τι είδους συζήτηση κάνει το δικό μας σώμα με το μυαλό μας αυτή ακριβώς τη στιγμή. Μήπως ήρθε η ώρα να αλλάξουμε το λεξιλόγιο της καθημερινής μας στάσης, μια σκέψη για να μας συνοδεύσει καθώς αφήνουμε πίσω μας την απόλυτη συγκεντρωμένη σιωπή εκείνου του δωματίου.